Είστε έτοιμες για πολύ στρας, για πολύ γκλάμουρ, για πολύ φωτεινά πράγματα, για πολύ γιορτινά τσαντάκια, για βραδινά, με pony skin, αλλά και με την ωραία μας την Crystal. Αυτή η τσάντα θα κάνει ζημιά, κορίτσια. Ξέρω ότι είναι ένας έρωτας παράφορος με την πρώτη ματιά, όπως λέμε εμείς εδώ στα Hadimbrand και όπως λένε και τα Hadimbrand Games. Εδώ λοιπόν θα δούμε μια διαφορετική τεχνική. Έχουμε να δούμε πολλά πράγματα. Δείτε τη λιγάκι τι όμορφη που είναι, εντάξει. Εγώ την έχω ερωτευτεί, ειλικρινά. Ακούστε τώρα τι θα κάνουμε εδώ. Εμείς έχουμε να δούμε πολλά σε αυτή την τσάντα. Έχουμε να δούμε πώς θα κάνουμε το ημικύκλιο αυτό και να μας βγει κουκλί, πώς θα βάλουμε από πάνω το καπάκι, πώς θα φτιάξουμε ξεχωριστά το γλωσσάκι σε αυτό το καπάκι παρακαλώ και πώς θα βάλουμε τα ωραία αυτά κρυσταλλάκια τύπου Swarovski που γυαλίζουνε, κάνουνε και όλα αυτά τα όμορφα. Τι γίνεται τώρα? Τα καπάκια είναι πολύ απλά τα συγκεκριμένα. Είναι ένα τέτοιο ωραίο πραγματάκι, φανταστείτε τόσο απλό, που το σχεδιάσαμε στο εργαστήριο της Hadimbrand για ένα και μόνο λόγο. Σε αυτό εδώ λοιπόν το ωραίο το γλωσσάκι μπορούμε να βάλουμε από τα κρυσταλλάκια που θα δούμε σε λίγο, που είναι δάκρυα, τετράγωνα, μεγάλα, μικρά. Μπορούμε να βάλουμε ωραία άλλες μικρά πομπόν, μπορούμε να βάλουμε φτερά, μπορούμε να βάλουμε τα ομορφιά της Hadimbrand, τα διάφορα που έχουμε, που είναι με ποδαράκια, και να το στολίσετε όπως θέλετε εσείς. Σήμερα όμως εγώ ήθελα να σας δείξω αυτό το καινούριο ωραίο πραγματάκι που έχουμε φέρει και να παίξουμε μαζί και να φτιάξουμε αυτή την ωραία τσάντα. Πριν προχωρήσω λοιπόν να σας δείξω κάτι με τα υλικά για να φύγει από εδώ. Στο kit κάτω στα υλικά θα δείτε ότι εμείς έχουμε επιλέξει και σας έχουμε βάλει 3 μεγέθη από τα δάκρυα που ράβονται, για να το καταλάβετε κι εσείς. Όσα χρειάζεται για να φτιάξετε αυτή τη τσάντα, έχουν στην άκρη, αν δείτε, τρυπούλα εδώ, εγκοπές που λέμε, και ράβονται εύκολα, αλλά και κολλούνται με κόλλα υφασμάτων ή με σιλικόνη. 3 μεγέθη λοιπόν και ένα σχέδιο τετράγωνα. Όλα είναι με τρυπούλες και ράβονται ή με την κλωστή την απλή, την Nilbond, την πολυεστερική που έχουμε, ή με διάφανη κλωστή. Εγώ εδώ απλά θα χρησιμοποιήσω και λίγη κόλλα υφασμάτων, μία σταγονίτσα από πίσω, για να μπορέσω να σχεδιάσω το σχέδιο πάνω στο πλεκτό γλωσσάκι. Θα τα αφήσω τώρα στην άκρη αυτά. Στο set λοιπόν και στο kit θα βρείτε μέσα όσα χρειάζεται τα κομμάτια για να τη φτιάξετε. Και πάμε να δούμε τα υπόλοιπα υλικά που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε την τσάντουλα μας. Καταρχήν θα χρειαστούμε το καπάκι, το οβάλ με τις τρυπούλες στη μέση για να φτιαχτεί το ωραίο το γλωσσάκι. Έχει από πίσω και μαγνητάκι, όλο το σετ με τα ποδαράκια του. Εδώ θα χρειαστούμε ένα χεράκι 12,5 εκατοστά μεταλλικό, ό,τι χρώμα εσείς θελήσετε από το kit. Ένα νήμα metal cord 200 γραμμάρια, μόνο αυτό το νήμα θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε βελονάκι εργονομικό νούμερο 2,5 και νούμερο 3,5. Αν πλέκετε πάρα πολύ σφιχτά θα πάρετε το νούμερο 4 εργονομικό. Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε μάρκερ, μία ωραία φόδρα μέσα ύφασμα για την τσάντα μας. Την κόλλα υφασμάτων θα τη βρείτε και αυτή κάτω στα link για να τη βρείτε να την πάρετε. Μία κλωστή νάιλον, τη διάφανη όπως τη λέμε, ή αλλιώς και μία κλωστή που αυτή θα τη χρησιμοποιήσουμε στη φόδρα μας. Εννοείται λίγες καρφιτσούλες, τη μεζούρα μας, ένα ψαλίδι, λίγο καμβά που θα δείτε και πώς το βάζουμε και τη βελόνα μπετονιά που ενώνουμε πάντα τα πλαϊνά μας. Λοιπόν, ας αφήσουμε τώρα τα υλικά μας στην άκρη, γιατί πρέπει να πιάσουμε δουλειά τώρα, δουλειά μεγάλη. Έχουμε σχεδιάγραμμα φανταστικό να φτιάξουμε μαζί. Πάμε εδώ, αφήνω το 3,5, τα μάρκερ εδώ κάπου να είναι κοντά μου και πάμε να σας βγάλω τα σχεδιάκια να δείτε τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, εδώ σχεδιάγραμμα, θα σας βγάλω και το έτοιμο κομμάτι για να δείτε τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, η τσάντα μας αποτελείται από 3 κομμάτια. Ένα μπροστά οβάλ, ένα πίσω οβάλ και τα πλαϊνά με τον πάτο το περιμετρικό είναι ένα. Οι τελικές διαστάσεις αυτής της όμορφης τσαντούλας που βλέπετε εδώ, μάλιστα δεν ξέρω αν παρατηρήσετε, εδώ είναι pony skin, γουνάκι το κάναμε. Βλέπετε, εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Είναι 22 εκατοστά το πλάτος, άρα και το καπάκι είναι 22, και το ύψος της είναι 15 εκατοστά. Για να βγει αυτό το σχέδιο, γιατί το καπάκι αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε και όπου αλλού θέλετε. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και με πάτο και να τον κάνετε πιο ψηλή και πιο μεγάλη. Και δεν είναι απαραίτητο να βάλετε το χεράκι αυτό αν δεν θέλετε εσείς. Και το περιμετρικό μας είναι 6,5 εκατοστά το φάρδος του από εδώ
και σύνολο εδώ μήκος είναι 43 εκατοστά. Πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε, όπως καταλαβαίνετε, από αυτό εδώ το κομμάτι και θα δούμε μια πολύ ωραία πλέξη μαζί. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη, ανοίγω το νήμα μου, το ωραίο αυτό το χρώμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, είναι μπρονζέ, χρυσό, όλα τα έχει. Ξεκινάω, εργονομικό νούμερο 3,5 της Haddibrand, φανταστικά βελονάκια, το ξέρετε ήδη ούτως ή άλλως. Και τι λέω να κάνω. Εγώ θα σας χρησιμοποιήσω ακόμα το πιο μεγάλο σχέδιο για να βλέπετε. Θα αφήσω αυτό στην άκρη. Μ' αρέσει και εμένα να χρησιμοποιώ πάντα το πρωτότυπο. Θα το ξέρετε αυτό. Είμαστε εδώ. Εμείς ξεκινάμε από εδώ. Βλέπετε, από τα γαϊτανάκια εδώ. Θα πλέξουμε την πρώτη σειρά ημικύκλιο, θα προχωρήσουμε πάλι ημικύκλιο και έτσι θα ανοίγουμε με τις αυξήσεις μέχρι να φτάσουμε να φτιάξουμε αυτό που είναι 9 σειρές συν μία ακόμα άριχτα 10 σειρές. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκινάμε. Κανονικά εδώ θα ξεκινήσουμε με 2, 4, 6, 7 γαϊτανάκια, το κλασικό για να ξεκινήσει μια πλέξη. Αλλά για να μην κάνει τρυπούλες στο πλεκτό μας, όπως είναι εδώ αυτό το κομμάτι, θα σας δείξω ένα κολπάκι που θα σας βγει τέλειο η αρχή μας. Θα μου αφήσετε λίγο νήμα στην άκρη, εδώ, λίγο, δεν θέλει πολύ. Θα ξεκινήσετε κάπου εδώ για να κάνετε το πρώτο σας στυλάκι και πάμε λοιπόν να φτιάξουμε τα πρώτα 7 γαϊτανάκια λίγο διαφορετικά. Το νήμα που έχουμε κομμένο, εδώ. Πάμε από πάνω στο βελονάκι. Το νήμα που είναι να πλέξουμε το πάμε από κάτω. Θα το πάω όσο πιο αργά μπορώ για σας. Εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω και έχω κάνει το πρώτο μου. Πάμε. Από πάνω το νήμα που περισσεύει. Από κάτω το νήμα που θα πλέξουμε. Παίρνω το νήμα που πλέκουμε, μπαίνω μέσα και δημιουργώ το δεύτερο. Εδώ. Πάμε πάλι. Το νήμα που περισσεύει από πάνω. Από κάτω το νήμα που θα πλέξουμε. Βλέπετε, έχω 2 έτσι στο βελονάκι δημιουργώ, παίρνω νήμα και μετράμε με αυτόν τον τρόπο. Έχω κάνει 3. Πάμε. Το νήμα που περισσεύει το πάμε από πάνω. Το νήμα που θα πλέξουμε το πάμε από εδώ, από κάτω και πάνω. Βλέπετε, εδώ. Παίρνουμε το νήμα και δημιουργούμε το επόμενο θυλάκι μας. Έχουμε φτιάξει 4, 1, 2, 3, 4. Πάμε πάλι. Επάνω. Εδώ. Κάνω όσο πιο αργά μπορώ για να το βλέπετε. Το νήμα που περισσεύει. Από εδώ το νήμα που πλέκουμε. Και προχωράμε. Από πάνω. Από κάτω και πάμε. Έχουμε φτιάξει 1, 2, 3, 4, 5, 6 και το τελευταίο το 7ο που θα κάνουμε κανονικά ένα γαϊτανάκι. Εδώ είμαστε. Έχουμε λοιπόν, μετρήστε ξανά να είστε σίγουρες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αφήνουμε λοιπόν τώρα εμείς τα πρώτα 1, 2, 3, όπως λέει και το σχέδιό μας, 1, 2, 3, 4 και πάμε στο 5ο. 1 είναι αυτό που είμαστε ήδη, 1, 2, 3, 4 και πάμε εδώ στο 5ο και θα δημιουργήσετε ένα μονό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ στο 5ο, μπαίνουμε και ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο στο 6ο πια θυλάκι. Παίρνω νήμα για να δημιουργήσω το μονό ποδαράκι στο 6ο. Και εδώ το τελευταίο που λίγο κρύβεται, θέλω να προσέξετε έτσι αν δεν το βλέπετε καλά, στο τελευταίο το 7ο θα δημιουργήσουμε 7 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Και εδώ θα βάλω και ένα μάρκερ για να ξέρω ότι είναι το πρώτο από τα 7. Το ίδιο θα κάνετε κι εσείς, ώστε μετά θα δείτε πόσο πιο εύκολο θα είναι στις επόμενες σειρές. Θα επαναλάβω ακριβώς το ίδιο 6 φορές μέσα στο ίδιο θελάκι.
παίρνω νήμα. Δεύτερο ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Τρίτο μονοποδαράκι. Παίρνω νήμα. Τέταρτο μονοποδαράκι. Παίρνω νήμα. Πέμπτο μονοποδαράκι. Παίρνω νήμα. Έκτο μονοποδαράκι. Παίρνω νήμα. Ολοκληρώνουμε και το 7ο μονοποδαράκι. Και εδώ θα βάλω άλλο ένα μάρκερ, θα σας το βάλω και άλλο χρώμα για να το καταλαβαίνετε, εδώ που μόλις ολοκληρώσαμε, και από εδώ και πάνω θα μπαίνουν και οι αυξήσεις. Θα το δείτε ακριβώς πώς θα γίνει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Στην κάτω πλευρά, με τον τρόπο που ξεκινήσαμε τα πρώτα γαϊτανάκια, έχουμε θυλάκια. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε ένα μονοποδαράκι στα επόμενα 3 θυλάκια που έχουμε μπροστά μας. Παίρνω νήμα, πάω στο πρώτο θυλάκι που έχω εδώ και δημιουργώ ένα μονοποδαράκι. Πάω στο επόμενο θυλάκι να δημιουργήσω πάλι ένα μονοποδαράκι, παίρνω νήμα. Και στο τελευταίο μου, 3 είχαν μείνει λοιπόν, παίρνω και κάνω ένα μονοποδαράκι. Και έτσι ολοκληρώσαμε και αυτή τη σειρά, την πρώτη. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όπως λέει το σχέδιό μου από εδώ, θα σηκώσω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Θα γυρίσω το πλεκτό μου. Εδώ τα μάρκερ όπως τα έχετε, προσοχή. Λοιπόν, βλέπετε, σηκώνω 2 και πάω τώρα και φτιάχνω. Αν δείτε, υπάρχει τα 2 αυτά είναι σαν να έχουμε κάνει ένα μονοποδαράκι. Που σημαίνει πρέπει στα επόμενα 2 θυλάκια να κάνουμε από ένα ποδαράκι. Βλέπετε, από εδώ και πέρα, από τα μάρκερ σε μάρκερ, ξεκινάνε οι αυξήσεις για να μεγαλώσει το ημίκυκλό μας. Πάμε. Παίρνουμε νήμα. Κάνουμε το πρώτο μονοποδαράκι στο θυλάκι που πρέπει. Παίρνουμε νήμα, πάμε στο επόμενο θυλάκι και κάνουμε ένα μονοποδαράκι. Σύνολο έτσι έχουμε 3. Μαζί με τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε, είναι σαν να έχουμε 3 και έτσι ξεκινάμε και κάθε φορά. 1, 2, 3 και έτσι τελειώνουμε. Πάμε τώρα στο μάρκερ και στο πρώτο θυλάκι που ξεκινάμε τις αυξήσεις. Τι λέει εδώ το σχέδιό μου, ότι πρέπει να κάνω 2 μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι, που σημαίνει τα 7 θα γίνουν 14. Βγάζω αυτό, θα το ξαναβάλω μετά από πάνω και πάμε. Σε αυτό το θυλάκι λοιπόν θα κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. 1, 2. Ξαναβάζω το μάρκερ εδώ που μόλις ξεκινήσαμε την καινούρια σειρά με αυξήσεις. Ξανακάνω ένα δεύτερο μονοποδαράκι στο ίδιο θυλάκι και επαναλαμβάνω μέχρι να πάω στο μάρκερ μου, στο 7ο θυλάκι, με 2 μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Να ανοίξω και το νήμα μου. Έχουμε άλλο ένα εδώ. Δύο μονά ποδαράκια και στο επόμενο. Δύο μονά ποδαράκια και στο επόμενο εδώ. Έχω ακόμα 1, 2, βλέπετε, με το μάρκερ δεν θα μπερδευτείτε καθόλου. Εδώ που είναι το μάρκερ είναι το τελευταίο, πάμε και εδώ να κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. 1, βγάζω το μάρκερ, να φτιάξω και το τελευταίο και να το ξαναβάλω μετά. Λοιπόν, εδώ στο ίδιο θυλάκι δημιουργώ το δεύτερο μονό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι. Εδώ. Ξαναβάζω το μάρκερ και θα δείτε πόσο εύκολος μπούσουλας θα είναι αυτά τα 2 μάρκερ. Λοιπόν,
Το σχέδιό μου, αν δείτε πάλι έχω 3 θυλάκια, που σημαίνει συνεχίζω, αφού έχουν μείνει 3 θυλάκια και εφόσον είμαι σωστή, με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. 1. Στο δεύτερο ένα μόνο ποδαράκι και πάμε και στο τρίτο εδώ λίγο που κρύβεται και είναι εδώ στην άκρη. Βλέπετε? Εδώ. Να το, αρχίζει να φαίνεται σιγά σιγά. Έχουμε φτάσει πάλι εδώ. Τώρα σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε και αυτή τη σειρά για να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί το σχεδιάγραμμά μας. Σηκώνουμε λοιπόν τα 2 γαϊτανάκια, γυρνάω πάλι το πλεχτό και θέλω να παρατηρήσετε κάτι πολύ καλά στο σχέδιο που βλέπετε και στην οθόνη σας. Το πάντα τα 2 άριχτα, αυτά που σηκώνουμε εδώ, είναι σαν να έχουμε ένα μονό ποδαράκι. Θέλω λοιπόν να κατανοήσετε κάτι στο σχέδιο. Η κάθε σειρά ξεκινάει με 3 μονά ποδαράκια και τελειώνει με 3 μονά ποδαράκια. Αυτό είναι η ουσία. Απλά, όταν ξεκινάμε και σηκώνουμε τα 2 γαϊτανάκια στον αέρα, το ένα μονό ποδαράκι είναι αυτά τα 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Έχουμε 3 πάντα που ξεκινάμε λοιπόν μονό ποδαράκια και 3 πάντα όταν τελειώνουμε. Όλα τα υπόλοιπα είναι οι αυξήσεις ανάμεσα στα μάρκερ. Σήκωσα λοιπόν εγώ εδώ τα 2 μου γαϊτανάκια, γυρνάω το πλεχτό μου και πάμε πάλι. Βλέπετε, έχω το ένα που είναι εδώ, τα 2 γαϊτανάκια που σήκωσα και έχω να κάνω 1, 2 μονά ποδαράκια. Είναι μπούσουλα αυτό από εδώ και πέρα. Παίρνω νήμα λοιπόν, δεν μπαίνω εδώ στο πρώτο, μπαίνω στο επόμενο και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Πάω στο επόμενο θυλάκι που έχω εδώ και πάω να ολοκληρώσω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα δηλαδή, μπαίνω στο θυλάκι, εδώ. Και φτάσαμε στα θυλάκια με το μάρκερ. Τι λέει αυτή η σειρά μου εδώ? Στο πρώτο κάνω ένα μονό ποδαράκι, στο επόμενο θυλάκι 2 μονά ποδαράκια, 1, 2, 1, 2. Προσθέτω δηλαδή πάλι άλλα 7 μονά ποδαράκια. Τα πάμε καλά με την αριθμητική? Τα πάμε. Είχαμε 14 και τώρα θα προσθέσουμε άλλα 7 στο σύνολο. Πάμε λοιπόν. Σε αυτό το πρώτο πάω και βάζω ένα μονό ποδαράκι, εδώ, γιατί έτσι λένε οι αυξήσεις μου. Βγάζω το μάρκερ πάλι, το τοποθετώ σε αυτό το πρώτο θυλάκι που μόλις έφτιαξα, εδώ, και έτσι θα το συναντήσω μπροστά μου μετά. Στο επόμενο θυλάκι έχουμε να βάλουμε 2, γιατί είναι 1, 2 οι αυξήσεις μου. Ένα μονό ποδαράκι και ένα δεύτερο μονό ποδαράκι σε αυτό το θυλάκι. Στο επόμενο θυλάκι βάζουμε ένα μονό ποδαράκι. Στο επόμενο θυλάκι βάζουμε 2 μονά ποδαράκια. Στο επόμενο ένα μονό ποδαράκι. Και προχωράμε έτσι με ένα μονοποδαράκι, 2 μονά ποδαράκια μέχρι να ολοκληρώσουμε τις αυξήσεις από μάρκερ σε μάρκερ. Εδώ
Βλέπετε έχουμε και το τελευταίο εδώ που θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια. Τελειώνουμε με 2 λοιπόν μονά ποδαράκια. Βγάζω το μάρκερ πάλι. Να τα κοιτάτε και αυτά, να δείτε ότι είστε σίγουρα σωστές με βάση το σχέδιο. Τελειώνουμε λοιπόν με 2 μονά ποδαράκια. Βάζουμε πάλι εδώ το μάρκερ στο τελευταίο που φτιάξαμε. Βλέπετε πόσο μεγαλώνει το ημικυκλό μας σιγά σιγά. Από τα μάρκερ θα το καταλαβαίνετε. Και γιατί έχουμε πάντα τα 3 φυλάκια στο τέλος, 1, 2, 3, πάμε και κάνουμε από 1 μονό ποδαράκι. Όπως και αρχίσαμε, έτσι τελειώνουμε. Έχουμε πάντα 3 θυλάκια αρχή και τέλος για να κάνουμε από μονό ποδαράκι, από 1 μονό ποδαράκι. Αυτό πάντα να ξέρετε θα κρύβεται εδώ το άτιμο το τελευταίο. Με προσοχή. Εδώ. Να το. Βλέπετε που αρχίζει και ανοίγει. Και πάλι επανάληψη. Θα σηκώσω τα 2 γαϊτανάκια και τι κάνουμε τώρα. Πάμε να το δούμε λιγάκι στο σχέδιό μας για να το καταλάβουμε. Σιγά σιγά θα πάρει και φόρμα που λέμε. Η κάθε σειρά ξεκινάμε πάντα από δεξιά και πηγαίνουμε κυκλικά. Η δεύτερη σειρά είναι ανάποδα, από αριστερά δεξιά και το αντίθετο. Αυτές οι σειρές με αυξήσεις είναι 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 σειρές. Με τις αυξήσεις όπως τις βλέπετε από μάρκερ σε μάρκερ. Αυτή η σειρά τώρα ήταν 2-1, η επόμενη είναι, αν τη δείτε, 1-1-2, 1-1-2 και πάνω 1-1-2 και προχωράει μέχρι να φτάσουμε τις 9 σειρές. Είναι ακριβώς το ίδιο. Πάντα στην αρχή και στο τέλος θα έχετε αυτά τα 3 θυλάκια που θα παίζετε μαζί τους με 1 μονό ποδαράκι. Λοιπόν, ξέρετε τι γίνεται μετά από αυτές τις 9 ωραίες σειρές? Πάμε να σας το δείξω στο έτοιμο για να το δείτε. Δείτε, αυτή την ομορφιά θα ολοκληρώσετε κι εσείς. Σας βάλω το βελονάκι να μην μου φύγει το θυλάκι. Εδώ είμαστε. Βλέπετε? Ξεκινήσαμε από εδώ, πήγαμε και φτάσαμε εδώ να τελειώσει η 9η σειρά. Ποιο είναι τώρα το επόμενό μας βήμα? Η 10η σειρά που σας λέω είναι αυτή εδώ η σειρά, μία σειρά άριχτα. Θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, δεν θα γυρίσουμε το πλεχτό μας, εδώ όπως είμαστε, θα ολοκληρώσουμε στο κάτω μέρος μόνο μία σειρά άριχτα, ώστε να μας γίνει και λίγο πιο ευθεία το πλεχτό μας. Πάμε εδώ έτσι στα γρήγορα να το κάνουμε μαζί, για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Εδώ. Θα μπείτε όπου εσείς βλέπετε ότι χρειάζεται, γιατί είναι θυλάκια και δεν είναι θυλάκια. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Είναι αυτά τα κρυφά θυλάκια που λέμε, που δημιουργεί το πλεχτό όταν τελειώνει. Ελάτε εδώ να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με τα άριχτα στο κάτω μέρος. Εδώ. Μπαίνουμε ωραία όπου νομίζουμε ότι πρέπει. Εδώ. Να το. Πάμε τώρα στο επόμενο μας βήμα. Εδώ στο επόμενο βήμα θα γίνει μία σειρά περιμετρικά άριχτα, όπως δείχνει και το σχεδιάγραμμα. Βλέπετε αυτά τα ωραία τα σταυρουδάκια και τα χ και όλα αυτά. Αυτό είναι μία σειρά περιμετρικά. Που εδώ όμως θα πιάσουμε μαζί τον καμβά. Εδώ θα σας τον έχω κόψει. Εσείς φυσικά μπορείτε να δείτε και το βίντεο με τις φόδες και τα στακαρίσματα και όλα αυτά και σίγουρα θα σας βοηθήσουν να δείτε όλες τις λεπτομέρειες γι' αυτό. Πάμε λίγο. Τον καμβά λοιπόν τον έχουμε κόψει λίγο μεγαλύτερο από το πλεχτό. Θέλω να το καταλάβετε πως πάει εδώ. Γιατί θα τεντώσουμε, θα γίνει και μία σειρά άριχτα. Δεν θέλω να το φοβηθείτε, να σας το εξηγήσω τι εννοώ. Γίνοντας και το περιμετρικό άριχτο θα δέσει και θα είναι πάρα πολύ ωραίο και ξεκινάμε. Μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι και στην τρυπούλα μαζί και ξεκινάμε να κάνουμε το περιμετρικό άριχτο μαζί με τον καμβά. Μπαίνουμε 1 με 2 φορές σε κάθε τρυπούλα καμβά, ανάλογα το πώς το ζητάει το πλεχτό μας. Θα το δείτε και μόνες σας. Λογικά είναι 1-2, βλέπετε εδώ θέλει
Στο επόμενο μπαίνω και μπορεί να μπω και μία φορά. Εσείς θα το δείτε αυτό. Εδώ. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να το ολοκληρώσουμε. Δείτε λιγάκι τι φτιάξαμε. Να το. Το καμβάς του πίσω όμορφος, ωραίος, τσαχπίνικος. Αυτή είναι η μία πλευρά εννοείται. Ναι, η μία πλευρά. Έχουμε δύο. Άλλη μία ακριβώς η ίδια. Θα μου την ξεκινήσετε με τον ίδιο τρόπο, με τα ίδια ανοίγματα, με το ίδιο βελονάκι, όλα ίδια. Και εσείς, όχι άλλη κυρία. Όλοι οι φίλοι μας πλέκει αλλιώς από εμάς. Ναι. Λοιπόν, τι φτιάχνουμε τώρα, τι έχουμε. Έχουμε ένα κομμάτι λοιπόν, δύο κομμάτια από αυτό, συγγνώμη, που είναι το σώμα μπρος-πίσω. Έχουμε το περιμετρικό εδώ που ξεκινάμε με 7 συν 1 γαϊτανάκια και πλέκουμε ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε σειρά για να φτάσουμε 43 εκατοστά μήκος με το περιμετρικό. Και έχουμε και το γλωσσάκι που θέλω να εστιάσω πρώτα στο γλωσσάκι. Το γλωσσάκι είναι αυτό που θα ραφτεί επάνω στις τρυπούλες εδώ και εμείς θα βάλουμε ό,τι μας αρέσει για να το στολίσουμε. Θέλουμε τα κρυσταλλάκια, θέλουμε πομπονάκια, θέλουμε φτερά, θέλουμε πεταλουδίτσες, θέλουμε πέρλες, μελισσούλες που έχουμε, θέλουμε άλλες πετρούλες, θέλουμε πέρλες, ό,τι θέλουμε εμείς. Εντάξει, πάμε λοιπόν εδώ να σας δείξω ένα κολπάκι, γιατί θέλω να σας βγει όπως το καπάκι που είναι λίγο οβάλ και όχι ακριβώς έτσι όπως εδώ που είναι τετράγωνο, θα δείτε είναι λίγο πιο δάκρυ, για να μας καθίσει ωραία. Θα τα αφήσω λοιπόν τα υπόλοιπα στην άκρη και θα κρατήσω το νήμα και το γλωσσάκι για να σας δείξω ένα κολπάκι που ξεκινάει παρακαλώ με μαγικό κύκλο εδώ κάτω. Για πάμε να το δούμε μαζί. Πάλι με το βελονάκι νούμερο 3,5 εργονομικό, στέκεται καλύτερα για αυτή την τσάντα από το τεσάρι, όπως σας είπα και στην αρχή. Ωραία, αυτό λοιπόν δεν το χρειαζόμαστε άλλο, ας τα αφήσουμε εδώ στην άκρη, ας αδειάσω λίγο τον μπάγκο μου, γκρινιάζουν και τα αγόρια μου. Πάμε, εδώ θα είμαι. Ξεκινάμε λοιπόν με μαγικό κύκλο. Παίρνω το νήμα στην παλάμη με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Στερεώνουμε. Εδώ. Και πάμε να κάνουμε 3 άριχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. Δηλαδή, πάμε από κάτω, παίρνουμε το νήμα, έχουμε 2 θυλάκια, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε, δημιουργείται το πρώτο. Πάμε να δημιουργήσουμε το δεύτερο, εδώ. Πάλι το ίδιο. Τρίτο, λοιπόν. Άριχτο. Τραβάμε το νήμα μας. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Έχουμε 1, 2, 3. Βλέπετε 1, 2, 3. Αυτά τα 3 θέλω να γίνουν 5. Πώς θα γίνουν 5? Θα βάλουμε στο πρώτο 2 άριχτα, στο μεσαίο 1 άριχτο και στο τρίτο 2. Δεν μας κάνει 5 αγόρια? 5 μας κάνει. Λοιπόν, σηκώνουμε λοιπόν ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Το πλεχτό μας γυρνάμε, είναι σαν να γυρνάμε βασικά το πλεχτό. Πάμε στο πρώτο λοιπόν και δημιουργούμε 2 άριχτα. 1 και ένα 2. Στο μεσαίο θα κάνουμε 1. Στο δεύτερο δηλαδή θυλάκι θα κάνουμε 1 άριχτο. Και στο τρίτο θυλάκι θα κάνουμε πάλι 2 άριχτα. Θα βάλουμε αύξηση δηλαδή. Εδώ. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε αυτό το μικρό πλεχτό που έχουμε στα χέρια μας και θέλουμε τα 5 να γίνουν 7. Θα πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο και θα βάλουμε 2 άριχτα για να βάλουμε έτσι μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζουμε στο επόμενο με ένα άριχτο. Ένα άριχτο και στο επόμενο θυλάκι. Ένα άριχτο και στο επόμενο θυλάκι. Και στο τελευταίο θυλάκι κάνουμε 2 άριχτα. Ώστε τα 5 που είχαμε να γίνουν 7.
Βλέπετε, από εδώ και πέρα λοιπόν σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε ένα από τα 7 θυλάκια μέχρι να φτάσουμε στα 19 εκατοστά. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι από εδώ και πέρα. Τίποτε άλλο, καμία αύξηση, τίποτα άλλο, μόνο στις 2 πρώτες σειρές και το μαγικό κύκλο που είδατε στην αρχή. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε ένα από τα 7 θυλάκια μέχρι να φτάσουμε 19 εκατοστά. Και είναι 19 εκατοστά, καταλαβαίνετε γιατί τόσο είναι το καπάκι και το πλεχτό για να γυρίσει πίσω. Εμείς τώρα εδώ λοιπόν δημιουργήσαμε αυτήν εδώ την αρχική ωραία, ας το πούμε, δάκρυο βάλ για να κάνει το γλωσσάκι μας και εσείς θα μου πλέξετε μέχρι επάνω. Τι θέλω τώρα, στο γλωσσάκι δεν θα μου κάνετε περιμετρικό άριχτο. Όχι, ούτε εδώ έχει. Έχουμε πάει και βάζουμε ακριβώς από πάνω τα κρυσταλλάκια και περισσεύουνε χωρίς να κάνουμε το περιμετρικό. Δεν χρειάζεται. Και αν δείτε, οι τρυπούλες πέφτουνε ακριβώς, αν μπορεί κάποιος να το καταλάβει, είναι ακριβώς. Βλέπετε, οι τρυπούλες είναι ακριβώς όσο είναι το φάρδος 4,5 εκατοστά το γλωσσάκι. Για να πέφτει και κάτω όμορφα. Τώρα αν εσείς θελήσετε να κάνετε κάτι διαφορετικό και θέλετε να το κάνετε πιο φαρδί και να το ράβετε πιο μέσα στο γλωσσάκι, και αυτό μπορείτε. Απλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να καλύπτει και αυτό εδώ το κομμάτι, γιατί πέφτουν τα κρυσταλλάκια από πάνω και δείχνει φανταστικό. Λοιπόν, πάμε τώρα, τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη το γλωσσάκι, θα το χρειαστούμε σε λίγο. Για το πλαϊνό μας τώρα, το περιμετρικό, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Θέλετε να σας το δείξω? Άτε να σας δείξω λίγο, δεν θέλει και πολλά. Είναι λοιπόν, θα βάλουμε 7 συν 1 γαϊτανάκια για να δημιουργήσουμε αυτό εδώ, λέμε το κομμάτι τώρα, ναι. Και πάμε να δούμε το μονό μισό ποδαράκι που είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Ξεκινάμε να βάλουμε 7 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, συν 1. Και πάμε να ολοκληρώσουμε μία πρώτη σειρά που θα κάνουμε από ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Το πρώτο εννοείται αυτό που βάλαμε, το βάλαμε ακριβώς για να μην μπλεχτεί, το συν 1. Παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι από τα 7, παίρνουμε νήμα. Έχουμε 3, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί. Επαναλαμβάνουμε. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, έχουμε 3 εδώ στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Αυτό είναι και το μονό μισό ποδαράκι. Προχωράμε με ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε ένα από τα 7 θυλάκια, σηκώνοντας πάντα ένα γαϊτανάκι στον αέρα στο τέλος της σειράς, μέχρι να φτάσουμε 43 εκατοστά. Μην ξεχνάτε εδώ το τελευταίο, εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και προχωράμε επανάληψη ακριβώς το ίδιο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτιάξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Μας άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάνει το μονό μισό ποδαράκι, αυτή τη σκαλίτσα όπως βλέπετε εδώ. Και αυτό το κομμάτι λοιπόν το έχουμε στακάρει, όπως βλέπετε εδώ, δηλαδή το τελευταίο άριχτο, το περιμετρικό σε αυτό το μακρύ κομμάτι το κάναμε μαζί με τον καμβά. 1, 2, 3, 4, 5 κουτάκια μας μείνανε εμάς στον καμβά. Αν έχετε το χοντρό των 10 εκατοστά θα σας είναι 5 τα κουτάκια. Λοιπόν, σε φάρδος. Αυτό εδώ λοιπόν που στο τελικό του είναι 6,5 εκατοστά επί 43 μήκος και είναι έτοιμο να ολοκληρωθεί στην τσάντα μας. Έχουμε λοιπόν ένα κομμάτι, 2 κομμάτια, 3 το γλωσσάκι μας.
Και τι κάνουμε τώρα, κορίτσια? Ήρθε η ώρα να ενώσουμε. Λοιπόν, το γλωσσάκι θα το αφήσουμε εδώ, γιατί έχει δουλίτσα και αυτό ωραία με τα κρυσταλλάκια και με το καπάκι. Έχουμε γλωσσάκι, καπάκι, χεράκι, τελευταίο βήμα μετά. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα ενώσουμε την τσάντα μας. Έχουμε το περιμετρικό μας, έχουμε και το σώμα της τσάντας μας και πάμε. Ο κλασικός τρόπος είναι να διπλώσουμε στη μέση ακριβώς και να βρούμε το κεντρικό θυλάκι από το πλεχτό μας και να βάλουμε ένα ωραίο μάρκερ εδώ για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Και εδώ αντιλαμβάνεστε το κέντρο που είναι πολύ εύκολο να το βρείτε ή αν πάλι δυσκολεύεστε μπορείτε με αυτόν τον τρόπο να το τσακίσετε πάλι στη μέση, να βρείτε το κεντρικό θυλάκι ή να χρησιμοποιήσετε και τη μεζούρα. Εσείς θα αποφασίσετε τι θέλετε. Πάμε. Εδώ. Έχουμε βάλει νήμα που πλέκαμε πριν στη βελόνα μπετονιά, όποιο μέγεθος σας βολεύει εσάς. Θα αφήσω νήμα από τη μία πλευρά και εδώ έχω κάνει ένα κολπάκι στο ένομα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Θέλω να σας δείξω ένα διαφορετικό ένομα έτσι, για να αλλάζουμε λίγο. Για να μην βαριόμαστε ρε παιδί μου, βλέπετε, εδώ, αυτό εδώ θα κάνουμε. Τι κάνουμε? Πιάνω το εξωτερικό θυλάκι εδώ, όχι και τα δύο, ούτε το εσωτερικό, αυτό. Το ίδιο κάνουμε και στο απέναντι, εδώ, βλέπετε. Αφήνω νήμα για την πλευρά από εδώ και θα πάω από την άλλη. Πάω λοιπόν από την πάνω πλευρά, βλέπετε το νήμα μου, από πάνω, πιάνω πάλι εξωτερικό θυλάκι και εξωτερικό θυλάκι και ξεκινάω να κάνω αυτό το ένομα γιατί μου αρέσει πιο πολύ. Να το, εξωτερικό με εξωτερικό και από πάνω το νήμα. Εδώ. Εξωτερικό, θυλάκι, εξωτερικό. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο κανονικά. Είμαι σίγουρη θα την κάνετε μία κούκλα την κρυσταλλένια. Μία κούκλα θα κρατάτε το πιο όμορφο τσαντάκι για αυτές τις γιορτές. Εδώ. Βγαίνει αυτό εδώ το στυλάκι, βλέπετε από πάνω, λες και είναι γαζωμένο κάπως. Εδώ. Προχωράμε λοιπόν με αυτό τον τρόπο, να ενώσουμε εδώ, ενώνουμε και από αυτή την πλευρά. Θα ενώσουμε και το δεύτερό μας κομμάτι. Εννοείται ότι έχετε βάλει φόδρα στα κομμάτια. Ναι, θα δείτε το βίντεο με τις φόδρες εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο βήμα που έχει να κάνει με τα κρυσταλλάκια μας. Θα τα αφήσω στην άκρη και θα πιάσουμε μετά την έτοιμη τσάντα να τη δούμε μαζί και να δείτε τι ομορφιές θα φτιάξουμε. Τα τρία πράγματα που θα χρειαστούμε από εδώ και πέρα. Χεράκι, γλωσσάκι, καπάκι. Τι έκανα εγώ? Πήρα το μαξιλάρι του μακραμέ και έβαλα επάνω το γλωσσάκι. Εσείς μπορείτε να πάρετε ένα απλό μαξιλάρι κάπου αλλού που σας βολεύει εσάς. Αυτό το σκηνάκι το χρειαζόμαστε για να στερεώσουμε μετά. Στερέωσα με κάποιο τρόπο εδώ καλά το γλωσσάκι μου για να μην κουνιέται και ήρθε η ώρα να σχεδιάσουμε το σχέδιο και πώς το θέλουμε για τα κρυσταλλάκια μας. Αν δείτε εδώ στο έτοιμο, να σας το εξηγήσω λίγο από κοντά. Εμείς εδώ κάναμε ένα απλό σχέδιο που μας άρεσε εμάς στα κρυσταλλάκια. Έχουμε 4 σχέδια και 4 μεγέθη. Είναι τα μεγάλα, τα μεσαία, τα μικρά, δάκρυα όλα αυτά και έχουμε και τα τετραγωνάκια. Λοιπόν, αν δείτε εδώ στην αρχή έχω χρησιμοποιήσει 4 μεγάλα, 2 μεσαία και έχω πάει μετά στις άκρες και έχω βάλει τα πολύ μικρά. 1, 2, 4, 6. Επαναλαμβάνω, χρησιμοποιώντας σαν κόνο πια, σαν ρόμβο, τα τετραγωνάκια. Πάμε λοιπόν να σας δείξω, να σας κολλήσω 4 μεγάλα π.χ. να σας τα δείξω πώς μπαίνουν και εσείς θα αποφασίσετε το σχέδιο που θέλετε. Αν θέλετε ακριβώς το ίδιο με εμάς, αντιλαμβάνεστε ότι τη φωτογραφία της τσάντας πολύ εύκολα αποτυπώνεται. Αλλά κάντε και δοκιμές. Παίξτε, γιατί πραγματικά η δυσκολία τι σχέδιο θα κάνουμε στα κρυσταλλάκια αυτά τα ωραία ήταν πολύ δύσκολη. Μία ιδέα είναι, κανονικά αυτά ράβονται. Τι κάνω τώρα, για να μου στερεωθούν όμως, χρησιμοποίησα λίγη κόλλα
Θα πάμε να δημιουργήσουμε ένα απλό σχέδιο με τα πρώτα, τα 4 τα μεγάλα, για να το καταλάβετε. Εδώ. Και μπορεί να μου βγει και λίγο διαφορετικό. Δεν πειράζει, και αυτό ωραίο είναι. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Έχουν τρυπούλα στο πίσω μέρος και στο μπροστά μέρος τα δάκρυα. Το πίσω μέρος εδώ έχει ένα σαν μεταλλικό, ακριβώς που να μπορεί να μπει κόλλα σιλικόνης, η ζεστή που λέμε με το πιστόλι, ή κόλλα υφασμάτων. Αλλά το ράψιμο είναι καλό να μπει. Στο ράψιμο υπάρχει και μια μικρή εγκοπή για να μπορεί να μπει καλά η κλωστή μπετονιάς, όπως τη λέμε, αυτή εδώ η διάφανη, που εμένα μου ταιριάζει καλύτερα να βάλω τη διάφανη για να μην φαίνεται πουθενά. Αν δείτε και εδώ, τα κρυσταλλάκια είναι ραμμένα με τη διάφανη κλωστή μπετονιάς, που όμως δεν φαίνεται πουθενά, γι' αυτό και την προτίμησα. Θα μπορούσε να μπει μια οποιαδήποτε κλωστή, αλλά είναι πιο ωραίο να μην φαίνεται. Τι κάνω λοιπόν? Για να βγάλω το σχέδιό μου, πήρα την κόλλα για υφάσματα. Μπορεί να βάλετε, όπως είπαμε, και κόλλα σιλικόνης με τον πιστόλι το ζεστό. Πήρα ένα-ένα και έβαλα στο κάτω μέρος ένα τσάκ στη μέση, πολύ λίγο, δεν μας νοιάζει να στερεωθούνε, για να μου καθίσουνε, λίγο παραπάνω από μένα θα βάλετε εννοείται, για να καθίσουν στη θέση τους και να μπορούν να ραφτούν. Ο τρόπος που ράβουμε τώρα είναι ένας. Μόλις τελειώσουμε το σχέδιό μας και αποφασίσουμε ότι έτσι θα κάθονται τα κρυσταλλάκια μας όλα, βγάζω αυτά που δεν έχω βάλει κόλλα, είναι να πάρουμε τη βελόνα, τη μικρή, τη λεπτή, από το σετ αυτές εδώ που έχω μέσα και είναι πιο μακριές από άλλες, να βάλω τη γλωστή, τη διάφανη, που τώρα και να σας τη βάλω δεν θα φανεί στο βίντεο, διάφανη, και να πάω από το κάτω μέρος εδώ, να το περάσω από μέσα, με προσοχή πάντα, και μπορεί να χρειαστεί, εδώ βλέπετε, να βγω πάλι στο έξω μέρος εδώ του πλεχτού. Μην το φοβάστε, δεν θα φαίνεται καθόλου. Τώρα σας το κάνω στον αέρα. Και πηγαίνοντας από κάτω την κλωστή μου να συνεχίσω να πάω στο επόμενο κρυσταλλάκι και στο επόμενο κρυσταλλάκι. Εδώ λοιπόν στην άκρη θα έχει την κλωστούλα, που δεν φαίνεται πουθενά. Όπως και εδώ έχουν όλα κλωστούλα. Δεν θα το καταλάβετε πουθενά. Αυτό είναι η δουλειά που έχουμε να κάνουμε με τα κρυσταλλάκια, σιγά σιγά, με λίγη κόλλα για να μην χαλάσει το σχέδιό μας, και με τα ωραία μας τα κρυσταλλάκια. Η κόλλα τώρα που σας λέω, φανταστείτε ότι έχοντας φτιάξει εσύ όλο το σχέδιό σας, θα το αφήσετε λίγο να αναπνεύσει για 1 λεπτάκι. Πριν πιάσετε δηλαδή τη βελόνα και την κλωστή μαζί, θα τα αφήσετε για 1 λεπτάκι. Αν βάλετε κόλλα σιλικόνη ζεστή, θα προσέξετε λίγο να μην σας φύγει. Δηλαδή το πιστόλι ρίχνει λίγο παραπάνω κόλλα. Θέλει ένα τσακ ίσα ίσα εδώ στο κέντρο, για να μπορέσετε να στερεώσετε και να βγάλετε το ωραίο σας σχέδιο. Σίγουρα θα χρειαστούν ράψιμο όμως, έτσι, τα συγκεκριμένα. Λοιπόν, πείτε λοιπόν ότι το ολοκληρώσαμε εδώ το ωραίο μας το κομμάτι και πάμε να δούμε τα επόμενα βήματα, που είναι εύκολα, κορίτσια μου, από εδώ και πέρα. Πόπο κρύσταλλα και κακό, πόπο ομορφιές, πόπο τι γίνεται εδώ. Θα βάλω λίγο νήμα στη βελόνα μπετονιά για να σας εξηγήσω τι χρειαζόμαστε με το χεράκι. Σε αυτή την τσάντα τι κάναμε? Μόλις ράψετε το καπάκι στο πίσω μέρος από την τσάντα μας, με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει, θα πρέπει να αποφασίσετε πού θα μπει το χεράκι. Θα μπει κάπου εδώ. Είναι ανάμεσα στην 4η και 5η τρύπα. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Στερεώνουμε πρώτα 1, 2, 3, 4, 5. Στερεώνουμε πρώτα λοιπόν το χεράκι και μετά βάζουμε το γλωσσάκι. Καταλάβατε, θα το περάσουμε από πάνω. Θα πάμε από εδώ. Στερεώνουμε τη μία πλευρά, κόβουμε το νήμα μας, στερεώνουμε, πάμε στην επόμενη. Και ένα απλό τέτοιο στερέωμα φτάνει για το τσαντάκι μας. Τα νήματα μετά θα τα στερεώσουμε από μέσα και θα σας δείξω τώρα στο έτοιμο τσαντάκι τι κάνουμε με το γλωσσάκι. Πρώτα λοιπόν το μεταλλικό χεράκι και μετά το γλωσσάκι με τα κρύσταλλά μας. Λοιπόν, για πάμε να πιάσουμε το έτοιμο, να το δείτε λίγο. Εδώ. Δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει, βλέπετε? Το χεράκι έχει στερεωθεί εδώ. Δείτε το ύψος. Τα νηματάκια τα έχουμε βάλει από μέσα στο πλεχτό. Εδώ. Τα έχουμε κρύψει μέσα στο πλεχτό, όπως θα περάσει από πάνω του. Το επόμενο που κάνουμε με το βελονάκι νούμερο 2,5,
Όταν πια έχουν κολληθεί και έχουν ραφτεί επάνω τα κρυσταλλάκια και είναι έτοιμο λοιπόν το γλωσσάκι, ήρθε η ώρα μετά να πάμε να το ενώσουμε. Εγώ προτίμησα να το ενώσω με το βελονάκι το νούμερο 2,5, να μπω με το νήμα μέσα, να πιάνω και να ξαναβγαίνω, ώστε να μου κάνει αυτή την ωραία γραμμή όταν ανοίγω τη τσάντα. Αυτά είναι εύκολα και ξέρω ότι τα ξέρετε. Τα δύσκολα είναι όλα τα υπόλοιπα που είδαμε. Αυτή είναι λοιπόν η ομορφιά. Να την είναι. Δείτε και πίσω έχει ραφτεί με το ίδιο το νήμα. Έχουν πάει, εγώ έχω βάλει τα κρυσταλλάκια μέχρι το τελείωμα του πλεχτού. Βλέπετε εδώ να περισσεύουν λίγο έτσι για να δείχνουν πιο ωραία. Το ένωμα που σας έδειξα το κάνει λιγάκι πιο μπομπέ ρε παιδί μου, πιο ωραίο. Έλα ρε κορίτσια, είναι το κάτι άλλο αυτή η τσάντα. Είναι η κρυσταλλένια και περιμένω να δω τη δική σας. Τη φαντάζομαι και στη μαύρη γουνίτσα, τη φαντάζομαι και σε μια γούνα που βγήκε τώρα και στο μπρονζέ και στο ασίμι που έχει βγει. Είναι φανταστική. Ήτανε λοιπόν η κρυσταλλένια, είμαι η Κατερίνα. Θέλω πραγματικά να δείτε τα kit από κάτω και τα υλικά για αυτή τη νέα τεχνική με τα ωραία τα κρύσταλλα, τις glam τσαντούλες. Θέλω να την κρατάτε και να μου στείλετε και μια φωτογραφία που να είστε κούκλες όμως. Λοιπόν, θα μου κάνετε μια εγγραφή τώρα εδώ στο κανάλι, στο δικό μας εδώ το κανάλι της Handybrand, για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου. Γεια σας.